Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γιάννης Αλεξάνδρου. Καλώς ορίσατε στην πρεμιέρα του «Στο βήμα της λογικής». Καλώς ορίσατε σε μία πρεμιέρα μιας νέας εκπομπής που φιλοδοξεί να δώσει βήμα στη νέα γενιά και μία νέα μορφή στον πολιτικό σχολιασμό και φυσικά να αναδεικνύει τα γεγονότα που αφορούν την κοινωνία. Σήμερα, στα πλαίσια της πολιτικής επικαιρότητας, θα αναφερθούμε στην επίσκεψη της Αφροδίτης Λατινοπούλου στην πρωτεύουσα της Θεσσαλίας, την Λάρισα, και θα αναφερθούμε σε ζητήματα δημόσιας ασφάλειας. Και επίσης θα φιλοξενήσουμε δύο συνεντεύξεις από δύο εξέχοντες ανθρώπους, από τον Γιώργο τον Κοτλίδα, που θα μας πει για την τεχνητή νοημοσύνη, τη νομική και το μέλλον της νέας γενιάς στην Ελλάδα, ενώ ο Χρήστος Στρατηγαρέας θα μας μιλήσει για τις προοπτικές του χώρου της ιστορίας και για τις προοπτικές της νέας γενιάς. Και χωρίς άλλη καθυστέρηση, ας ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα. Ξεκινάμε τη σημερινή μας εκπομπή με την επίσκεψη της Προέδρου της Φωνής Λογικής στη Λάρισα. Η Πρόεδρος και Ευρωβουλευτής, κυρία Αφροδίτη Λατινοπούλου, επισκέφθηκε τη Λάρισα, όπου είχε την ευκαιρία να ακούσει και να συζητήσει με νέους επιχειρηματίες και πολίτες τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι πολίτες της Λάρισσας στην καθημερινότητά τους, όπως την ακρίβεια και τις προοπτικές της Θεσσαλίας. Προσωπικά θεωρώ σημαντικό το γεγονός ότι μία νέα πολιτική αρχηγός και ευρωβουλευτής, όπως η κυρία Αφροδίτη Λατινοπούλου, έρχεται κοντά με τους πολίτες και συζητά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, και γι' αυτό την επικροτώ κιόλας. Σε μία εποχή όπου οι νέοι αισθάνονται απομακρυσμένοι από την πολιτική, τέτοιες δράσεις έχουν πραγματικά την αξία τους. Η Αφροδίτη Λατινοπούλου έστειλε το μήνυμα ότι η περιφέρεια και η νέα γενιά πρέπει να βρίσκονται στο κέντρο της πολιτικής συζήτησης. Ενώ εμφανίστηκε αισιόδοξη για την πορεία της Φωνής Λογικής στο επόμενο διάστημα. Και με αυτά τα δεδομένα προχωράμε στο επόμενο μας θέμα. Η οδική ασφάλεια στο τούνελ της Γορίτσας είναι ένα θέμα το οποίο είναι το επίκεντρο των συζητήσεων τις τελευταίες μέρες. Μας υπενθυμίζει ότι προτεραιότητα πρέπει να έχουμε πάντα την προστασία των ανθρώπινων ζώων. Ζητήματα όπως η πρόληψη των ατυχημάτων δεν έχουν πολιτικό χρώμα. Μας αφορούν όλους. Και με αυτό το θέμα ολοκληρώνουμε το πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Ακολουθούν οι δύο πολύ ενδιαφέρουσες συνεντεύξεις. Ο Γιώργος Κοτλίδας θα μας μιλήσει για νομική, τεχνητή νοημοσύνη και το μέλλον της νέας γενιάς στην Ελλάδα, και τον Χρήστο Στρατηγαρέα, ο οποίος θα μας μιλήσει για την ιστορία, την πολιτιστική κληρονομιά και τις προοπτικές των νέων επαγγελματιών στον κλάδο του. Ξεκινάμε με την πρώτη συνέντευξη. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να καλωσορίσω στην πρεμιέρα του «Στο βήμα της λογικής» τον Γιώργο τον Κοτλίδα, νομικό από την Θεσσαλονίκη και μέλος της νεολαίας Φωνής Λογικής. Κύριε Κοτλίδα, σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Καλησπέρα και καλώς σας βρήκα. Ωραία. Χωρίς άλλη καθυστέρηση, προχωράμε στις εξής ερωτήσεις. Κύριε Κοτλίδα, τα τελευταία χρόνια ακούμε συνεχώς για την τεχνητή νοημοσύνη. Πόσο έχει επηρεάσει ήδη την καθημερινότητά μας και πώς βλέπετε να εξελίσσεται στο μέλλον? Νομίζω ότι είναι αντιληπτό σε ευρείες μάζες του κόσμου πλέον ότι η τεχνητή νοημοσύνη έρχεται για να ε, επηρεάσει πράγματα οριζόντια στη ζωή μας, από τα μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, τα λεγόμενα LLMs, όπως το ChatGPT, το Claude και άλλα αντίστοιχα εργαλεία, μέχρι εργαλεία για τους χώρους εργασίας, βοηθή, τα chatbot που είναι αυτόματοι μηχανισμοί επικοινωνίας, οπότε βλέπουμε μια πάρα πολύ μεγάλη εισχώρηση σε πολύ ευρύς τομείς της καθημερινότητας και της εργασίας, και μάλλον θα έχουμε ακόμα μεγαλύτερη επιρροή στο μέλλον. Μάλιστα.
Ως νομικός που ασχολείται με το δίκαιο της τεχνητής νοημοσύνης, ποιες θεωρείτε ότι είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που καλείται να αντιμετωπίσει η νομοθεσία? Νομίζω ότι η νομοθεσία έχει κυρίως 2 προκλήσεις, χωρίς αυτές να είναι οι μοναδικές φυσικά, αλλά αυτές που θα δούμε άμεσα να απασχολούν σε πολύ μεγάλο βαθμό, θεωρώ πως είναι πρώτον η προστασία των θεμελιωδών ελευθεριών των ανθρώπων, όπως ζητήματα όπως η ιδιωτικότητα, η μη χειραγώγηση της προσωπικότητας είναι πάρα πολύ σημαντικά και ιδίως όσο εξελίσσονται τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης είναι όλο ένα και πιο δυσχερής η κατάλληλη νομοθέτηση για προστασία τους και δευτερευόντως, έχουμε να αντιμετωπίσουμε το ζήτημα της νομικής ευθύνης, όπου όσο πιο πολύπλοκα γίνονται αυτά τα εργαλεία θα πρέπει να είμαστε και πιο έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε προκλήσεις, όσον αφορά τον καταμερισμό τυχόν ευθυνών σε περίπτωση κάποιας δυσλειτουργίας ή κάποιας παραβίασης, κάτι το οποίο ακόμα βρίσκεται σε στάδιο επεξεργασίας σε όλα τα κράτη στον κόσμο, με κάποιες πρώτες προσπάθειες, για παράδειγμα η Ιταλία είχε πρόσφατα μία αντίστοιχη νομοθέτηση και μένει να δούμε αν κινούμαστε προς τη σωστή κατεύθυνση ή θα χρειαστούν και πάλι μεγάλες αλλαγές. Μάλιστα. Υπάρχει η ανησυχία ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα αντικαταστήσει θέσεις εργασίας. Πώς βλέπετε να διαμορφώνεται η αγορά εργασίας για τη νέα γενιά στην Ελλάδα? Ρεαλιστικά μιλώντας, σίγουρα θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε αυτή την κατάσταση. Ωστόσο, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι κάθε μεγάλη τεχνολογική επανάσταση επιφέρει μία ανακατανομή στο χώρο της εργασίας και συνήθως μεγάλη. Για παράδειγμα, το ίντερνετ, το αεροπλάνο, το αυτοκίνητο, όλα αυτά ήταν εφευρέσεις τα οποία επηρέασαν και πάλι οριζόντια την οικονομία και έφεραν μεγάλες αλλαγές στην κατανομή εργασίας και των θέσεων αυτής. Ωστόσο, δεν πρέπει να θεωρούμε δεδομένο ότι αυτές οι θέσεις εργασίας θα πάνε οριστικά χαμένες. Απλά θα πρέπει να προχωρήσουμε σε αναβάθμιση δεξιοτήτων ή σε αλλαγή δεξιοτήτων και με οργανωμένο τρόπο, ώστε να μην βρεθούν άνθρωποι σε εισαγωγικά στο κενό και να μπορέσουμε να φέρουμε μια ομαλή μετάβαση στη νέα εποχή. Ποιες δεξιότητες θεωρείτε απαραίτητες για ένα νέο άνθρωπο που θέλει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της ψηφιακής εποχής? Θα ακούσουμε πολύ κόσμο να μιλάει για τις ψηφιακές δεξιότητες καθ' αυτές, δηλαδή την τεχνική κατάρτιση, π.χ. προγραμματισμό, χρήση συγκεκριμένων εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Ωστόσο, κατά την ταπεινή μου γνώμη, θεωρώ ότι όλο ένα και σημαντικότερες θα είναι οι καθαρά λεγόμενες ανθρωπιστικές δεξιότητες, η κριτική ικανότητα, η ικανότητα ανάλυσης, γιατί όσο περισσότερο αυτοματοποιούνται συστήματα και όσο περισσότερο εξελίσσονται τα εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης και αυτοματοποίησης, τόσο περισσότερο αυτό που θα διακρίνει τον πολύ καλό επιστήμονα, εργαζόμενο, οποιονδήποτε χρήστη τέλος πάντων αυτών των εργαλείων, θα είναι η ικανότητά του να διακρίνει καταστάσεις, να ενδεικνύει περισσότερη ενσυναίσθηση. Οπότε θεωρώ ότι η καλλιέργεια των αμιγώς ανθρώπινων δεξιοτήτων είναι αυτή που στο μέλλον θα είναι όλο ένα και σημαντικότερη. Και τέλος, ποιο μήνυμα θα θέλατε να στείλετε στους νέους της Ελλάδας που ανησυχούν για το επαγγελματικό τους μέλλον? Η στοχοπροσήλωση, η σωστή εργασία και όχι απαραίτητα η σκληρή εργασία, και η ικανότητα προσαρμογής είναι αυτές που θα κρίνουν το μέλλον σε μεγάλο βαθμό. Δεν χρειάζεται απελπισία, δεν χρειάζεται απόγνωση, δεν χρειάζεται φόβος, χρειάζεται απλά δυναμισμός, χρειάζεται προσήλωση στο στόχο, χρειάζεται ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον και εφόσον υπάρχουν αυτά τα χαρακτηριστικά, ο κάθε άνθρωπος προσαρμόζοντάς το στον προσωπικό του χαρακτήρα θα βρει το δρόμο του. Έτσι ακριβώς. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που παρευρεθήκατε στην πρεμιέρα μας. Ελπίζω να υπάρξουν και άλλες παρόμοιες συζητήσεις. Κυρίες και κύριοι, ήταν μαζί μας ο Γιώργος Κοτλίδας, νομικός στη Θεσσαλονίκη και μέλος της νεολαίας της Φωνής Λογικής. Μεγάλη μου συνέχεια. χαρά και μεγάλη μου τιμή που με καλέσατε. Θα χαρώ να έχουμε και άλλες συζητήσεις στο μέλλον. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Ακολουθεί η συνέντευξη του Χρήστου Στρατηγαρέα. Να καλωσορίσουμε στην σημερινή συνέντευξη τον Χρήστο Στρατηγαρέα,
μέλος της Νεολαίας Φωνής Λογικής και φοιτητής. Ιστορικό, αν δεν θυμάμαι καλά, Χρήστο, διόρθωσέ με. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Όντως, σπουδάζω ιστορία, αρχαιολογία και διαχείριση πολιτισμικών αγαθών. Παράλληλα ασχολούμαι, όπως είπες, και με την πολιτική σε επίπεδο νεολαίας. Και χαίρομαι που είμαι σήμερα εδώ να μιλήσω για τα θέματα τα οποία άπτονται των αντικειμένων. Ωραία. Λοιπόν, χωρίς χρονοκαθυστέρηση, ξεκινάμε στην πρώτη ερώτηση. Πολύ ωραία. Κύριε Στρατηγαρέα, θα θέλαμε αρχικά να μας πείτε λίγα λόγια για τις σπουδές σας και τι ακριβώς περιλαμβάνει ο τομέας της ιστορίας και της πολιτιστικής κληρονομιάς. Πολύ καλά. Οι σπουδές μου άπτονται 3 αντικειμένων: της ιστορίας, της αρχαιολογίας και της διαχείρισης πολιτισμικών αγαθών. Δηλαδή της ιστορίας σε θεωρητικό επίπεδο διδακτικό, επίπεδο εκμάθησης. Της αρχαιολογίας, όπου είναι η απτή ιστορία, δηλαδή οι ανασκαφές, οι ανακαλύψεις, όπου βρίσκεις όλα αυτά που υπάρχουν στα ιστορικά τεκμήρια, αλλά και πολλά άλλα για τα οποία δεν έχουμε ιστορικά τεκμήρια. Το τρίτο κομμάτι της διαχείρισης των πολιτισμικών αγαθών αφορά τη σύγχρονη εποχή, τα μουσεία, τους αρχαιολογικούς χώρους, ως προς την συντήρηση και την προώθηση αυτών. Ωραία. Πώς είναι σήμερα οι βασικές επαγγελματικές προοπτικές για ένα νέο απόφοιτο που επιλέγει να ασχοληθεί με την ιστορία, την αρχαιολογία ή τη διαχείριση πολιτιστικής κληρονομιάς? Δυστυχώς θα έλεγα, βρισκόμαστε σε ένα πολύ κορεσμένο επάγγελμα, σχημά οξύμορο για το ότι βρισκόμαστε στην Ελλάδα, σε ένα επάγγελμα που πάνω από το 60% τολμώ να πω έχει απορρόφηση στο ελληνικό δημόσιο, όπου οι θέσεις είναι πραγματικά πολύ λίγες και λίγες οι ευκαιρίες στον ιδιωτικό τομέα. Στην ιστορία μπορείς να αποκατασταθείς κυρίως στον τομέα του να διδάξεις και στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση και στην τριτοβάθμια εκπαίδευση και στον ιδιωτικό τομέα, σε ξεναγήσεις κτλ. Η αρχαιολογία έχει το προσόν της ανασκαφής, της ενεργού δράσης θα έλεγα, και όχι της δράσης σε θεωρητικό επίπεδο, της έρευνας και της μελέτης. Έχει επίσης και αυτό αποκατάσταση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Όσον αφορά τον ιδιωτικό τομέα, μπορείς να βρεις αποκατάσταση σε εταιρείες κατασκευαστικές, ώστε να εξασφαλίσεις ότι όταν γίνει κάποιο μεγάλο έργο, κανένα αρχαιολογικό τεκμήριο, κανένα αρχαιολογικό κατάλοιπο δεν θα θυγεί. Όταν μιλάμε, να μιλήσω και για τον τομέα της διαχείρισης. Ναι. Συγγνώμη. Ωραία, όταν μιλάμε για τον τομέα της διαχείρισης, εκεί βλέπουμε ότι υπάρχει αποκατάσταση σε δημόσια, εννοείται, μουσεία και αρχαιολογικούς χώρους, για την διαφύλαξη, τη συντήρηση και την προώθηση των κατάλοιπων και αυτών που ανακαλύπτουμε. Στον ιδιωτικό τομέα είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν υπάρχουν ιδιωτικές συλλογές, πιστεύω, στην Ελλάδα. Για να υπάρχουν, είναι μετρημένες στα δάχτυλα του ενός χεριού. Μάλιστα. Πώς βλέπετε να εξελίσσεται το επάγγελμά σας τα επόμενα χρόνια και ποιες νέες ευκαιρίες θεωρείτε ότι θα δημιουργηθούν για τους νέους επαγγελματίες του χώρου? Κοίταξε να δεις. Πιστεύω ότι δεν έχουμε βάλει στην ζωή μας τόσο πολύ αυτό που λέμε τεχνολογία. Δηλαδή δεν έχουμε σύγχρονα μέσα. Είμαστε ακόμη με τις μπουλντόζες και τα φτιάρια. Χρησιμεύουν και αυτά. Αλλά δεν νομίζω ότι συζητάμε ότι θα μπει στο τομέα μας η τεχνητή νοημοσύνη, τα μηχανήματα αυτά κτλ. Μιλάω για την αρχαιολογία περισσότερο. Οπότε νομίζω ότι αν και στην Ελλάδα έχουμε πολλούς αρχαιολογικούς χώρους και μεγάλο ενδιαφέρον, είναι κάτι που κινείται σαρθρά. Δηλαδή με τον ίδιο τρόπο διδάσκουμε, με τον ίδιο τρόπο δουλεύουμε, χωρίς να υπάρχει κάποια εξέλιξη. Υπάρχει βέβαια σίγουρα αυτό που αρέσει σε εμάς, η ανακάλυψη και η προώθηση,
αλλά πρέπει να έχεις μεγάλη θέληση για να δουλέψεις με τα μέσα που υπάρχουν στην Ελλάδα. Πολύ σωστά. Πιστεύετε ότι οι νέες τεχνολογίες μπορούν να συμβάλλουν στην προστασία και ανάδειξη της πολιτιστικής μας κληρονομιάς? Αν ναι, με ποιους τρόπους? Πιστεύω βέβαια πως μπορούν να συμβάλλουν στην διατήρηση των όσων έχουμε ήδη βρει, στην συντήρησή τους, στη διαφύλαξή τους, στην ασφάλειά τους, να μην έχουμε καταστάσεις τύπου Λούβρο. Πιστεύω επίσης ότι όσον αφορά τον τομέα της ανασκαφής, σίγουρα μπορούν να έχουμε σκάνερ τα οποία θα βλέπουν τι έχουμε από κάτω, θα το ανασκάπτουμε με την απόλυτη προσοχή, να μην κόψουμε κάποιο κομμάτι, για να διατηρείται μετά. Στον τομέα της ιστορίας και των μαθημάτων που γίνονται στα πανεπιστήμια θα πρέπει να φύγει αυτή η παλιά τεχνική του βιβλίου των 500 σελίδων και ένας καθηγητής που μιλάει πάνω από ένα βάθρο ασταμάτητα μέχρι να τελειώσει το μάθημα. Πρέπει να μπει η διάδραση, πρέπει να μπουν οι τεχνολογίες, πρέπει να μπουν οι προτζέκτορες, πρέπει να μπει η τεχνητή νοημοσύνη και πολλά άλλα. Μάλιστα. Και τέλος, ποιο μήνυμα θα θέλετε να στείλετε σε έναν νέο άνθρωπο που αγαπά την ιστορία και σκέφτεται να ακολουθήσει επαγγελματικά αυτόν τον δρόμο? Του δίνω τη συμβουλή και τη διαπίστωση ότι για να κάνεις κάτι τέτοιο πρέπει να έχεις πάθος. Πρέπει να είσαι τρελός, θα το χαρακτήριζα, και για την ιστορία και για την αρχαιολογία. Είναι ένα αντικείμενο το οποίο δεν το σπουδάζεις αποκλειστικά για να το δουλέψεις, πιστεύοντας ότι θα πλουτίσεις από αυτό. Είναι ένα αντικείμενο το οποίο το κάνεις περισσότερο για την τέρψη και για την ανυπομονησία ότι κάτι θα βρεις και κάτι θα αναδείξεις. Σαφώς το να ασχοληθείς σε επαγγελματικό επίπεδο, το οποίο είναι το άκρως επιθυμητό, μπορεί να αργήσει λίγο, ωστόσο δεν είναι ένα πτυχίο μόνο και μόνο για επαγγελματική αποκατάσταση στιφνή όπως είναι στην Ελλάδα σε μια εφορία αρχαιοτήτων, αλλά είναι ένας τομέας που ανοίγει ορίζοντες και ικανοποιεί περισσότερο τον ίδιο τον αρχαιολόγο. Να μην έρχονται άνθρωποι σε αυτό το επάγγελμα οι οποίοι δεν έχουν ενδιαφέρον και περνάνε επειδή εκεί τους βγάλαν τα μόρια τους. Πραγματικά αυτοί οι άνθρωποι θα απογοητευτούν και πιστεύω ότι ή θα παραιτηθούν από μόνοι τους ή θα διαγραφούν κάποια στιγμή. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας στην πρεμιέρα. Κυρίες και κύριοι, ήταν ο Χρήστος Στρατηγαρέας, φοιτητής ιστορίας και μέλος της Νεολαίας Φωνής Λογικής. Φτάνοντας στο τέλος της σημερινής εκπομπής, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους καλεσμένους μας, τους Γιώργο Κοτλίδα και Χρήστο Στρατηγαρέα. Τον Γιώργο Κοτλίδα γιατί μας ανέδειξε το πόσο έχει επηρεαστεί η καθημερινότητα της νέας γενιάς από την τεχνητή νοημοσύνη, και τον Χρήστο Στρατηγαρέα γιατί μας ανέδειξε τη σημασία της ιστορίας, την σημασία της πολιτιστικής κληρονομιάς και τις προοπτικές των νέων επαγγελματιών. Για όλους εσάς, μην ξεχνάτε κάθε Κυριακή στις 10 το βράδυ στο Τα Πάντα Όλα Radio μέσω του tapandaolaradio.eu, κάθε Δευτέρα μέσω Spotify στις 7 το απόγευμα και κάθε Παρασκευή στις 7 το απόγευμα μέσα από το YouTube κανάλι μας. Μέχρι την επόμενη εκπομπή, να είστε πάντα καλά και να δίνετε χώρο στη λογική. Καλό βράδυ.